Η ιστορία της γέννησης του Χριστού. Ο Ιωσήφ και η Μαρία πήγαν στη Διφλέ για να απογραφούν. Έψαχναν παντού μέρος για να κοιμηθούν, αλλά δεν υπήρχε. Ένας ξενοδόχος τους έδειξε που να κοιμηθούν. Μέσα στο στάβλο γεννήθηκε ο Χριστούλης. Με τα ζώα τον ζέστανε. Κοντά έζησκαν οι βοσκοί τα πρόβατά τους. Ένας άγγελος ήρθε και τους είπε: πηγαίνετε να προσκυνήσετε τον Χριστό. Οι βοσκοί πήγαν να προσκυνήσουν τον Χριστό και πήραν δώρο τα πρόβατά τους. Στην Ανατολή, 3 μάγοι είδαν στον ουρανό ένα αστέρι. Οι 3 μάγοι πήραν τα δώρα τους και πήγαν να προσκυνήσουν τον Χριστό. Οι 3 μάγοι πήγαν στο βασιλιά Ηρώδη και του είπαν: γεννήθηκε ένας νέος βασιλιάς. Όμως αυτός είπε: να πάτε να μου βρείτε τον καινούριο βασιλιά και να μου τον φέρετε εδώ. Όταν θα τον βρείτε, περάστε από εδώ να μου τον φέρετε. Το αστέρι τους οδήγησε στο στάβλο. Οι 3 μάγοι πρόσφεραν τα δώρα τους στο Χριστό. Ένας άγγελος ήρθε στο όνειρό τους και τους είπε να μην περάσουν από το βασιλιά Ηρώδη. Αμέσως μετά άκουγαν